γεγονός ότι το 1 τρίτο των αιτητών της Ευρωπαϊκής Ένωσης κατά το 2020 ήταν παιδιά και μάλιστα 2.850 ασυνόδευτα παιδιά είναι ένα γεγονός το οποίο χτυπά το καμπανάκι στην Ευρωπαϊκή Ένωση αλλά και σε όλα τα κράτη-μέλη της να εντείνουν συνεχώς τις προσπάθειές τους προκειμένου να θεσπίσουν μια αποτελεσματική, ανθρωπιστική και ασφαλή ευρωπαϊκή μεταναστευτική πολιτική. Σαν μέλος της Ευρωπαϊκής Ένωσης τα τελευταία 20 χρόνια, αναμένω ότι φέτος, μετά από τις ευρωεκλογές και μετά από τα όσα έχουν συμβεί σε αρκετά κράτη-μέλη της Ευρωπαϊκής Ένωσης, η Ευρωπαϊκή Ένωση θα δημιουργήσει υπηρεσίες οι οποίες αρχικά θα εξετάζουν την κάθε αίτηση πιο αναλυτικά, να δημιουργήσουν ίσως υποδομές όπως για παράδειγμα σχολεία αλλά και εστίες, ας το πούμε, για να διαμένουν οι μετανάστες και σιγά σιγά θα μπορούν να ενταχθούν και αυτοί στην κοινωνία. Στις 9 Ιουνίου όμως, εσύ έχεις την επιλογή στο χέρι σου. Εάν είσαι άνω των 18 χρονών και είσαι γραμμένος στους εκλογικούς καταλόγους, στις 9 Ιουνίου σε καλώ να ασκήσεις το δικαίωμά σου και να ψηφίσεις για σένα και για τον τόπο σου.